γεννικούλε. 5 χρόνια δικασμένος μέσα στο γεννικούλε. Από το πολυσεκλέτη το ρίξα στον αργυλέ. Από το πολυσεκλέτη το ρίξα στον αργυλέ. Γάμο την πέρνα σου πούμε. Θα το πάρει το πήρε. Θα το σβήσω αυτό, έχει την πρίση. Πήρε φόρα, πήρε φόρα. Βάλ' του λίγο πήρε φόρα τώρα. Τι έπαθες? Γιατί ρε? Κάτι μας έφυγε, κάτσε να δω σου πω. Τι έφυγε εκεί? Όχι, τίποτα. Μην στεναχωριέσαι, παιδί μου. Όπα, ξεκούρτησε, γιατί ξεκούρτησε έτσι? Κάτσε να σου πω. Κάτσε το Όχι, έφυγε από την αυτή τέτοια, ρε. Α, έφυγε. Ναι. Έφυγε. Εντάξει, ακόμα να σετάριστο το μπουζούκι, Το ρε. φίξες καλά, Κώστα. Παιδί μου, να σετάριστο το Αφού μπουζούκι και τον τάκο ακόμα. πάνω ρε εσύ, να μου κάτσει. Να το. Έφυγε η Λάρε. Είναι στα πολύ θιασίδια ακόμα το μπουζούκι. Παιδί μου, αφού το είπα, είναι ασετάριστο ακόμα το μπουζούκι. Μα συγχωρείτε κύριε Ρίζο γιατί είναι... Α, δεν πηγαίνετε, πρέπει να γίνονται αυτά τα πράγματα. Είμαι το ζόρι στο όργανο.